Αλλά στην ανατολική εξέδρα του Τσιρίου Σταδίου. Απόλλωνας ΑΠΟΕΛ 1-2, δεν το πιστεύει κανείς. Έξαλα πανηγύρια, μεγάλη νίκη για το ΑΠΟΕΛ. Σερτσιό δίνει στον Αντόρνο. Βγαίνει η σέντρα, περνάει η μπάλα, ο Μαντούκα είναι απέναντι. Πάσα, σουτ, γκολ, 1-0 το ΑΠΟΕΛ. Ανοίγει το σκορ με τον Πίντο στο 15ο λεπτό. Ο Έλιο Πίντο, ο ποδοσφαιριστής που έβαλε το νικητήριο γκολ στο Τσίριο, ανοίγει το σκορ στο ντέρμπι. Από την παλιά εδώ του Αντόρνο, ο Σπούκιν δεν έκανε καλό υπολογισμό. Ο Μαντούκα, να δούμε, έκανε την πάσα. Ο Πίντο στο σουτ, λίγο πάνω στο Λεάντρο και γκολ. Εδώ πάλι σταματάμε λίγο την μπάλα. Στο γύρισμα προς τα πίσω, ο Πίντο σκοράρει. Άλλη μια φορά σε επανάληψη η φάση πριν. Φαίνεται ελάχιστα ναι, τώρα φαίνεται καθαρά. Μαντούκα, δεν υπάρχει offside, το ΑΠΟΕΛ έχει μεγάλη ευκαιρία για δεύτερο γκολ. Αλονεύτης δεν βρίσκει την μπάλα η οποία καταλήγει έξω. Τζιόλης έξω από την περιοχή, το σουτ είναι καλό πάνω από την εστία του Λεβίτα. Μαντούκα πάει για το σουτ, έκοψε ο Λεάντρο, παρακρατούν και χάνουν την μπάλα μέχρι της Ομόνιας. Πολύ καλή πάσα εδώ, Χαραλαμπίδης πρόλαβε το Λεβίτα. Ο Αλονεύτης γυρίζει, σηκώνει τη σημαία ο βοηθός. Ωραία ενέργεια από τον Βραζιλιάνο. Πέρασε, έχει στηρίγματα, Αλονεύτη, σουτ, κόρνερ. Αδόρνο, κάνει τη σέντρα, μπόρδα την κεφαλιά έξω. Αλονεύτη, γίνεται και το γύρισμα, Αδόρνο και κόρνερ. Διώχνει ο Λεβίτα, Πίντο έξω, μοναδική ευκαιρία. Και πάλι για τον Μαντούκα, η σέντρα στην περιοχή, το σούτ το πρώτο από τον Ατόρνο. Κάψα θα πει όχι. Η φάση με την σέντρα από τον Γκουστάβο Μαντούκα και τον Ατόρνο στο μονοκόμματο σούτ και τον Κάψα να απομακρύνει σε κόρνερ. Τώρα ο Μπενασούρ κάνει κίνηση, ο Αλονεύτης, ο Μπενασούρ τροφοδοτεί τον Μαντούκα που είναι από τα δεξιά. Η σέντρα στην περιοχή, ο Ατόρνο δεν μπορεί ούτε τώρα. Ο Τζιόλης πέρασε κάθετα για τον Μαντούκα, Αλονεύτης για τον Ατόρνο, το πλασέ, η μπάλα δεν περνάει στα δίχτυα. Η πάσα στον Μπούντιμιρ, στο δοκάρι μπάλα. Μπενασούρ εδώ τώρα για το ΑΠΟΕΛ. Να δούμε τον Μαντούκα, το φαλτσαριστό σου την μπάλα έξω. Κόρνερ που εκτελείται πλασαριστά, ο Μπενασούρ στην σέντρα, στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά, γκολ, 1-0 από τον Μαντούκα, που βρέθηκε αμαρκάριστος καθώς εκτελέστηκε στα γρήγορα το κόρνερ. Μαντούκα κρατάει την μπάλα για τον Αλονεύτη στην περιοχή, ο Αλονεύτης στο πλασέ, η μπάλα στο δοκάρι. Ο Πάρτο δίνει συνέχεια, η μπάλα θα περάσει. Για να δούμε τον Μαντούκα, θα κάνει το 2-0. 0-2 από τον Γκουστάβο Μαντούκα και η assist πιστώνεται στον Νούρκο Πάρτο. Εδώ το βολέ, κοιτάξτε. Οι δύο αμυντικοί κεντρικοί του Ολυμπιακού αφήνει ο ένας την μπάλα στον άλλον. Περνάει από τον Πελαγία. Ο Μαντούκα προλαβαίνει την έξοδο του Κάψα και γίνεται το 0-2. Έτοιμος για τη σέντρα, ο Σέρτσιο είναι καλή. Κεφαλιά του Μπούντιμιρ για τον Μαντούκα, ευκαιρία για το ΑΠΟΕΛ, το σουτ, πέφτει ο Μπλάζιτς, νέα ευκαιρία πάει εκεί, ο Πίντο δεν πρόλαβε. Και εδώ καλή πάσα του για τον Σέρτσιο, σεντράρει αυτός, δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά του Αλεξάνδρου, εκπληκτικό το γκολ, 1-0 το ΑΠΟΕΛ στο 35ο λεπτό. Να το δούμε ξανά, εδώ είναι η πάσα του Μαντούκα στον Σέρτσιο.
Είδε τον Αλεξάνδρου πίσω, εκεί έθελε να στείλει την μπάλα. Δεν ήταν εύκολο αυτό που επιχείρησε ο Νεφτάριος Αλεξάνδρου. Κάρολη θα χάσει από τον Μπέκμαν που τον πίεσε, ανοίγεται ο Μπιτόν. Περνάει η πάσα, Μπιτόν. Στο τέταρτο Μπιτόν θα κάνει το 2-0. Μπήκε στο 25ο λεπτό και στο 90ο κάνει το 2-0. Εδώ ξανά ο Μπέκμαν, τα δύο νέα αποκτήματα του ΑΠΟΕΛ. Η επιμονή του Μπέκμαν, η πίεση που άσκησε εκεί στον αμυντικό της Σαλαμίνας. Ασίστ στον Μπιτόν, το διαγώνιο πλασέ, νίκησε τον Μπλάζιτς. Σήκωσε το κεφάλι, είδε την γωνία και εκεί έστειλε την μπάλα. 2-0. Γκουστάβο Μαντούκα έξω από την περιοχή, ψάχνει χώρο για το σουτ. Μαντούκα για τον Πίντο στην περιοχή, το σουτ. Το πρώτο από την αριστερή πλευρά με τον Αλεξάνδρου να εκτελεί. Φαλτσαριστά στο πρώτο δοκάρι, η μπάλα είναι γκολ. 1-0 για το ΑΠΟΕΛ με τον Μπόρδα να είναι αυτός που σκοράρει. Έσκαψε την μπάλα για τον Αλεξάνδρου, η μεγάλη ευκαιρία που πάει χαμένη για το ΑΠΟΕΛ. Ανεβαίνει ο Γκουστάβο Μαντούκα έξω από την περιοχή, πέρασε για τον Πίντο απέναντι από τον Χρυσοστόμου, με τα πόδια ο Χρυσοστόμου, αυτός και πάλι για τον Αλεξάνδρου. Στην περιοχή ο Μαντούκα κάνει κίνηση στο δεύτερο δοκάρι, το πλασέ, η μπάλα μόλις έξω. Ο Μπέκμαν κάνει κίνηση πλάγια, περιμένει την μπάλα, θα φτάσει στον Δάνο η σέντρα και το πλασέ, γκολ. 2-0 για τον Μπιτόν. Η μπάλα έφτασε στον Μπέκμαν, αυτό στο γύρισμα και ο Μπιτόν χωρίς ιδιαίτερο πρόβλημα θα κάνει το 2-0. Ο Μπέκμαν αυτός που θα εκτελέσει μπάλα στο δοκάρι και έξω. Αλεξάνδρου, έκανε κίνηση ο Μαντούκα. Θα πάρει μπάλα με τη μία η μπαλιά. Μπιτόν που κάνει την προβολή. Είδε την κίνηση από τον Μπιτόν. Κράτησε παρά την πίεση που δέχθηκε. Μαντούκα στην περιοχή. Σηκώνει ευκαιρία. Ο Μάλαρτς θα πει όχι. Σφύριξε ο κύριος Ψευδιώτης. Τώρα η πάσα για τον Μαντούκα. Ξανά πάσα στην περιοχή. Καλός συνδυασμός. Μπιτόν. Τώρα θα γίνει τον γκολ. 1-0 για το ΑΠΟΕΛ. Με τον Μπιτόν να σκοράρει ό,τι δεν μπόρεσε ένα περίπου λεπτό νωρίτερα το κάνει τώρα. Έκρυψαν την μπάλα οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ στην εκτέλεση του φάουλ. Δείτε εδώ ξανά, έξυπνη κομπίνα. Εδώ η πάσα φτάνει στον Μπιτόν που νικάει τον Μάλαρτς. Ανοίγει το σκορ, λύνει τον γόρδιο δεσμό για το ΑΠΟΕΛ. Παλιά πίσω στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά πρώτη, Πούτιμιρ κενή εστία, δεν μπορεί ο Μαντούκα. Μαντούκα παλιά, καλή κεφαλιά και μεγάλη ευκαιρία από τον Μπούτιμιρ που πάει χαμένη. Κέρδισαν οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Έχουν ευκαιρία. Περιμένει ο Μαντούκας. Αυτό πάει μπάλα από τον Μπιτόν. Παράλληλα παλιά ευκαιρία. Ούτε τώρα θα γίνει τον γκολ από τον Μπέκμαν. Το ΑΠΟΕΛ μπροστά. Αλεξάνδρου. Καλή παλιά και ούτε τώρα το 2-0. Πάει έξω η μπάλα. Μπούτιμιρ θα κερδίσει. Ολιβέιρα το σούτ, η μπάλα στο δοκάρι. Εδώ είναι νωρίτερα η φάση με το δοκάρι για το ΑΠΟΕΛ. Την προσπάθεια του Μπούτιμιρ ο Ολιβέιρα. Ο Μωράης θα κοντρολάρει, θα επιχειρήσει το σούτ ο Χαϊμόφ εξαιρετικά. Και στη συνέχεια θα έρθει, θα γίνει φάουλ επιθετικό από τον Κλουκόφσκι. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Χαϊμόφ στο σούτ του Μωράης. Βρήκε... Θα απομακρύνουν ο Μπέκμαν, το σούτ είναι καλό, γκολ! 0-1 με τον Μπέκμαν. Απίστευτο γκολ από τον Μπέκμαν με ένα βολέ από τα 40 μέτρα. Περνάει στον Σολομού, θα κάνει τη σέντρα αυτός για τον Μπούτιμιρ στην περιοχή το σούτ. Εκπληκτικά ο Χαϊμόφ, οι κόντρες εκεί.
Μαντούκα έφυγε, ο Μπιτόν δεν τον είδε, ο Σολομού βρίσκει τον Ισραηλινό. Αυτό στο Μαντούκα είναι μόνος ο Μπέκμαν, βγαίνει ο Ντεκρά, σώζει την εστία του, τον σούτ από μακριά από τον Αλεξάνδρου. Ο Σολομού κάνει τη σέντρα, ο Μπιτόν δεν βρίσκει την μπάλα, γκολ από τον Αλεξάνδρου. Στο 50ο λεπτό το ΑΠΟΕΛ σκοράρει με τον Αλεξάνδρου. Από αυτή την ωραία ενέργεια των παιχτών του ΑΠΟΕΛ, ο Μαντούκα στο Σολομού, η σέντρα δεν μπορεί, ο Μπιτόν κυνήγησε και με ωραία κίνηση και με κεφαλιά στέλνει την μπάλα στο πλευτό του Ντεκρά. Ο Αλεξάνδρου σφύριξε ο Χρυσοστόμου, εκτελεί, περνάει μπάλα, γκολ 2-0. Στο 70ο λεπτό το ΑΠΟΕΛ πετυχαίνει δεύτερο γκολ. Η εκτέλεση εδώ από τον Αλεξάνδρου, δεν βρήκε την μπάλα ο Μωράης, κατευθείαν, απλά η κίνησή του μπέρδεψε τον Ντεκρά.